μάχη. Σκοράρει με το κεφάλι, αλλά είναι μια θαυμάσια. This ain't even luck, all planned. Y'all know who the fuck's I am. Burning bucks, smoke bands. Always been the MO since the start of this. And now I'm on a mission like I'm Artemis. Hey, we gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug like gotta feel that it's gonna be a long night. Και ναι, το γκολ για την νίκη, μπήκε με την μπάλα στα νύχτα. Ο Αρίας είναι γρήγορος. Θα γίνει κολλάς από την άμυνα του Αστέρα. Αρίας στην περιοχή. Θα γυρίσει παράλληλα, μεγάλη ευκαιρία, τεράστια. Έμβαση των μέσων, από την άμυνα δηλαδή προς την επίθεση. Ο Αρίας κερδισμένος από τους κλώδες, περνάει τον Αναστασίου. Έχει τον Χάμο, τη σέντρα, ο Έου. Άλλη μια βαθιά παλιά, με στόχο του Στοϊκοβιτς, βγαίνει με το κεφάλι. We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug right. Got a feeling that it's gonna be a long night. Ο Αρίας θα μπει στην περιοχή για πέντε τον Αναστασίου, η σέντρα, δεύτερο δοκάρι, στο Ίκοβιτς η κεφαλιά. Καλή που η αλήθεια και είναι μετακίνηση. Μέσα από τον αγωνιστικό χώρο, δεν πρέπει να είναι κάποιον αμυντικό. Ο Αρίας που ανεβαίνει η εικόνα που είχε ο Αρίας κάθεται για τον Νίκηνα, τα αριστερή βοήθεια θα διώξει, θα βγάλει και πάσα στον Καπετσί, πολύ γρήγορος ο Αρίας θα πει και θα καλύψει το χάνει και απομονή από τον Καπετσί, θα πάρει και την μπάλα και θυμμένος. Τώρα περνάει η πάσα για τον Ουάρντα. Ουάρντα προσποιείται, σεντράρει, κόντρα διπλή. Βρίσκει ο Ντελέγε μες στην περιοχή, αυτός θέλει να γυρίσει. Αντελέγε θα πάρει το φάουλ, όχι. Και αν δεν κάνω λάθος, αυτή είναι η πρώτη εμφάνιση και το... Αρίας κερδίζει πολύ ωραία την μπάλα και δίνει τον ανάπτυξη. Πολύ γρήγορα ανάπτυξη από την νίκη. Αρίας θα βγάλει σέντρα για τον Στοϊκοβιτς, το σούτ του Στοϊκοβιτς, out, 2-0. Αρίας έκοψε για τον Φερνάντες. Βρίσκει πολλούς χώρους η νίκη. Αρίας παίζει φάουλ. Why they wanna move like that? Why they wanna move like that? Why you want one? Why you want act like that? Why you play hard? Get girls not in the gallus. Της μπάλας, Καλαϊτζής θα κερδίσει, αλλά επιμένει ο Αρίας και παίρνει την μπάλα. Για τον Πέτα, πάρει μπάλα και την παίρνει την μπάλα ο Αρίας. Αν μια φορά ξεμαρκάζει, πήγε περιοχή. Θα γυρίσει ο Αρίας, εκεί μπάλα πέρασε. Ο Γιακουμάκης. Ο Αργεντίνος θα βγάλει και σε στην περιοχή. Δεν μπορεί να γίνει κεφαλιά. Δεν διώχνει τόσο. Rise up from the ashes, wings on my back, stay lit like a matchstick. We ain't coming back, I swear. Just let go and see what happens. Gotta let go to see the magic happen. Βαφή βολές, ένα χώρο που κάνει την κίνηση ο Αρίας. Καλύπτει πάρα πολύ ωραία. Όσο εκεί πέρα ο αμυντικός του Ηρακλείου. Αναστασίου δεν μπόρεσε που έχει περάσει από τα ελληνικά γήπεδα. Ο Άρντα, ο οποίος τώρα προσπαθεί να γίνει κατόχος της μπάλας. Το φάουλ του εκτελείται με τον Πέτα.
Ο Αρίας ένα ακόμα με ανέβασμα, καλή σέντρα. Το πάσιμο από το Λόλι. Που συμπεράσει να το σπάσει την μπάλα κάθετα. Τέλετς, όπως έχει το παιχνίδι μέχρι τώρα, ο Ηρακλής θα ανέβει στους 38, η Νίκη Βόλου θα πάει στους Ισάντα στην περιοχή. So I'm up above the clouds. So I can't see the ground. So I ain't coming down. So no, I ain't ever coming down. Rise up from the ashes, wings on my back, stay lit like a matchstick. We ain't coming back, I swear. Just let go and see what happens. Gotta let go to see the magic happen. They got us a quick change, so we ain't coming fast. I just bought a new watch, time to make my wrist ring. The zero gravity keeps elevating me. So I can't see the ground. So I ain't coming down. So no, I ain't ever coming down. Και να της κλικάρει, γυρίζει.